Ενόη, με την υπέροχη Λαμπρινή μου, με τα φανταστικά αυτά ανατομικά παπούτσια, εύκαμπτες σόλες, ωραία δέρματα. Λοιπόν, νέα συλλογή έχουμε. Καλό καλοκαίρι να πούμε. Βεβαίως, να το Εννοείται, η Βόη Ενόη πάλι εδώ. Μετά την τεράστια απήχηση που είχαν και πέρυσι, εμπλουτίσαμε τη συλλογή. 200 και πλέον σχέδια. Εδώ έχουμε ένα πολύ μικρό δείγμα. Έρα άνεσης. Δερμάτινα ανατομικά παπούτσια σε πάρα πολύ προστή τιμή. Αλλά αυτό θα το δούμε, να δούμε λίγο. Ωραία, τα και σχέδια. σε 60 καταστήματα να πούμε έτσι. 60 καταστήματα σε όλη την παντού Ελλάδα. υπάρχει δίπλα μας ένα κατάστημα που μπορούμε, ή κοντινό εν πάση περιπτώσει, να επισκεφτούμε, να τα δοκιμάσουμε. Διότι τουλάχιστον η εταιρεία σας φημίζεται, ρε παιδί μου, για αυτή την εύκαμπτη σόλα. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι μοναδική, θα το πω ευρεσιτεχνία και ας ακουστεί λιγάκι βαρύγδου πω, αλλά πραγματικά έχουμε εισάγει από τα καλύτερα εργοστάσια ανατομικών υποδημάτων τις καλύτερες σόλες, πιο εύκαμπτες και πολύ σημαντικό, πολύ καλά δέρματα. Λία δέρματα, νάπα, με ταξένια αίσθηση. Βάλε το χεράκι σου να δεις. Όντως είναι πάρα πολύ μαλακό και έχει και αυτό το. Όταν πατάς μέσα, ρε παιδί μου, δείτε πόσο μαλακό είναι. Είναι σαν να είσαι πάνω σε ένα μαξιλάρι. Όταν είμαι όλη μέρα όρθια και κουράζονται τα πόδια μου και μετά τα βγάζω και λέω αχ, Παναγία μου. Είναι σημαντικό να φοράω κάτι πρακτικό. Που να είναι κομψό, πρακτικό, να μπορώ όλη μέρα να το φοράω και να μην κουράζομαι. Ναι, απορροφά τους κραδασμούς και είναι σε όλο το παπούτσι. Δεν ενοχλεί πραγματικά. Όχι, είναι παντού πουθενά. το μαξιλάρι, όντως. Παιδιά, είναι από μπροστά, από τη μύτη μέχρι πίσω στη φτέρνα. Έτσι, παντού έχει μαξιλάρι. Και θέλω να δούμε, να ξεκινήσουμε. Έχουμε όλα τα στυλ. Έχουμε τα κουνάκι, που ακόμα και το τακουνάκι. Δείτε εδώ. Ναι, το έχετε ξαναδεί αυτό. Τακουνάκι εύκαμπτο. Όλο δέρμα. Εδώ πολύ ωραία υλικά. Φέτος που τα ρούχα είναι και πολλά λινά, έτσι, και πολύ ωραία χρώματα. Εύκαμπτα υλικά. Θα δείτε εδώ και αυτά εδώ τα τσοκαράκια που είναι υπέροχα για μια πιο νέα κοπέλα. Αυτά για πιο νέα κορίτσια που φοράνε τις τζιν, τις καμπάνες τους και τα πιο κοντά τα παντελόγια. Πάρα πολύ ωραίο. Και αυτό είναι πολύ μαλακό. Δείτε είναι εδώ. όλα δερμάτινα, μέσα έξω, βέβαια. Να μην ξεχνάμε. Πολύ ωραία είναι και αυτά. Τα είχαμε και πέρυσι, αλλά φέτος έχουμε προσθέσει ακόμα πιο μαλακό μαξιλαράκι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και χρώματα πολλά, έτσι. Έχουμε γαλάζιο, έχουμε κόκκινο, πιο λευκή σόλα. Ακολουθούν τη μόδα. Υπάρχουν βέβαια και τα ταμπά μαύρα. Τα πιο κλασικά, και το ταμπά πλέον είναι και διαχρονικό και πάει με όλα το καλοκαίρι με το μαύρισμα. Έτσι. Τα παντοφλάκια μας εδώ σε πολύ ωραία υλικά. Βέβαια. Που τα φέρνουμε κάθε χρόνο. Είναι all time classic τα τελευταία χρόνια. Αν θέλεις να προσθέσεις και μια πινελιά, ρε παιδί μου, μια χρυσή πινελιά, είναι πάρα πολύ ωραία και αυτό πάρα πολύ μαλακό. Δηλαδή βλέπεις ότι το πόδι μπαίνει μέσα στο παπούτσι και αγκαλιάζει το πέλμα εδώ, την καμάρα του ποδιού. Είναι σημαντικό. Αυξομειώνει για κάποιον που έχει λίγο πιο φέρδι ποδαράκι και θέλει την απόλυτη αίσθηση άνεσης. Ειδικά, δείτε εδώ, και αυτή η σόλα είναι πολύ καινούρια. Θέλω να το δείξω γιατί είναι και ένα χρωματάκι πολύ μοντέρνο. Και έχει και λίγο παραπάνω το κουνάκι. Αν το ακουμπήσεις με το πόδι σου, δεν ξέρω αν αυτό που φοράς βγαίνει, απλά να το ακουμπήσεις, θα δεις αυτό το μαξιλαράκι. Το μαξιλαράκι. Απλά, ναι. Μα παιδί, με το χέρι μου το πατάω και είναι φανταστικό. Είναι πραγματικά απίστευτα. Και θέλω να πω ότι η Βόη Ενόη, που προσέχει πάρα πολύ τους πελάτες μας, τα προσφέρει σε μία προσφορά γνωριμίας. Γνωριμίας ήταν πέρυσι, αλλά για να τα ξαναδείτε όσοι δεν τα πήρατε, γιατί νομίζω ότι οι περισσότεροι αποκτήσανε και ένα ζευγάρι, η αλήθεια είναι, και τα ξαναζητούν. 30% έκπτωση από την ήδη πολύ καλή τιμή. Μπράβο. Για μας είναι πολύ σημαντικό να προσφέρουν τα προϊόντα μας σε καλή τιμή. Να έχει τη δυνατότητα οποιοδήποτε να τα αποκτήσει. Και αυτοί που μας βλέπουν τώρα μπορούν να έρθουν σε ένα κοντινό κατάστημα, να τα δοκιμάσετε πάνω απ' όλα. Γιατί η δοκιμή θα σας πείσει το πόσο ανατομικά είναι, το πόσο μαλακά είναι, το πόσο ωραία δέρματα έχουν. Είναι σημαντικό αυτό για ένα παπούτσι. Μα πολλές πελάτησες με ρωτούν, είναι δερμάτινο σίγουρα? Όταν μαθαίνουν την τιμή, εκπλήσονται. Είναι δερμάτινο. Και όμως, εμείς δεν έχουμε μεσάζοντες σαν εταιρεία. Η Βόη Ενόη διαθέτει απευθείας τα προϊόντα της. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, 60 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, έτσι. Και Εράνεσης. Έχουμε και site που μπορούμε να μπούμε να τα βρούμε. Φυσικά, αν θέλει κάποιος να τα παραγγείλει μέσα στο site. voipavlanoi.gr μπορείτε να κάνετε τις παραγγελίες σας. Δωρεάν οι αποστολές σας για αγορές με πιστωτική. Έτσι, πολύ σημαντικό. Κάνουμε ό,τι μπορούμε ως Και βέβαια δεν θα τους αφήναμε έτσι στους τηλεθεατές μας, τις τηλεθεάτριές μας. 3 τυχερές λοιπόν από εσάς θα κερδίσετε ένα υπέροχο ζευγάρι από αυτά τα φανταστικά παπούτσια Βόη Ενόη. Θα μπείτε στο Instagram και κάτω από τη φωτογραφία θα ακολουθήσετε τα βήματα που σας δείχνουμε. Ακολουθώντας τα βήματα, 3 τυχερές από εσάς θα κερδίσετε από ένα ζευγάρι δική σας επιλογής. Θα πάτε λοιπόν στο κοντινότερο κατάστημα και θα διαλέξετε αυτό που εσάς σας ταιριάζει και σας αρέσει. Υπάρχουν πάρα πολλά σχέδια να τρέξετε
επιλέξετε και στο site μας να τα δείτε, να πάτε προετοιμασμένοι. Βεβαίως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ εγώ. Πριν πάμε σε διαφημίσεις.